Καλημέρα, καλησπέρα, Tech μου Neverdash εδώ. Σήμερα θα παίξουμε 99 Nights at the Forest με τον VGamer33. Κάποιος με βάλεσε. Μισό, γιατί... τώρα βλέπω. Ρε, το ένα log bugger έξω από το map. Έχουμε πρόβλημα. Ρε, μάζεψε saplings. Ρε, τα άλλα δύο log bugger έξω από το map. Βάλε. Όχι στη φωτιά. Απ' τη μέρα 2 βάλε στη φωτιά, bro. Μην το βάλεις, μην τολμήσεις. Δεν σήμερα να πάμε day 30. Απλά θέλουμε πολλά badge. Αυτό ήθελα να κάνω. Πού ξεκινάς? Οκ, αυτό. Εγώ εδώ. Να φτιάξουμε το map. Θα φτιάξω το map, εντάξει. Ωραία. Πάω να βρω κανένα μέταλλο. Μπρο, έχει πολλά μπαγκαρισμένα δέντρα. Μάλλον αυτό το αφήνω που μου ακούμπα. Έριξε το φακό μου. Κατά. Όταν μας κάνουν attack, μπορείς, πώς το λένε, άμα βάλεις μέτρα, δεν θα μπορούν να περάσουν από πάνω. Γιατί από τα log walls μπορούν να περάσουν από πάνω. Πάω να δω το τέρας. Δεν μας πειράζει σήμερα. Όχι, τα βάλω όλα τα log. Ωραία, εξαφανίστηκε μέσα στη μούρη μου. Βάλτε στο machine, θα έλεγα καλύτερα. Δεν βλέπω τίποτα, ευτυχώς. Ρε, το flashlight με έχει σώσει, γιατί συνήθως δεν βλέπω. Έφερα φαΐ εγώ. Μωρέ. Μισό. Ωραία. Λοιπόν, πρέπει να πάρουμε όσα περισσότερα badge και πρέπει να βρούμε και το παιδί τώρα γρήγορα. Ωραία. Πάρε εσύ τα log. Τα saplings. Να τα βάλω στη φωτιά στην άκρη στο machine. Κάτσε, περίμενα να το πάτε. Μπορούμε να φτιάξουμε το crafting. Ναι. Ήρθε αυτός με τον Bunnyfoot. Πάω να βρω κανένα λαγό. Μπρο με τη μία σπίτι. Ποιο? Βρήκες Bunnyfoot? Μα θα βρω κι εγώ. Άστο πάνω. Περίμενε. Έχεις 2 ρε. Νομίζω αξίζει πιο πολύ το good chuck, γιατί good axe θα βρεις εύκολα. Βρήκα coal. Βρήκα και chest εδώ. Βασικά εσύ το βρήκες. Βασικά πάντα έχει chest. Revolver έβγαλω μπρο. Good axe. Κάτι ήξερα. Κοίτα τι έχω τώρα. Μέταλλο κι Άγιος ο Θεός. Ρε, πάμε πίσω στη φωτιά μας. Άμα βρεις Bunnyfoot, μέσωσες. Για την ώρα θα τα βάλω όλα στο machine. Να έχουμε. Το coal να το βάλω. Τι ρωτάω. Boom, το έβαλα. Έβαλα ένα coal στη φωτιά. Να φτιάξω το crafting bench 2. Το φτιάξα. Τώρα θα μαζέψουμε με... Να πάμε τη φωτιά. Πάω να δω μήπως βρω κανένα Bunnyfoot. Ήρθε αυτός ο τυπάς με το που θέλει το φουτερό από το πουλί. Έλα ρε, έχω να βρω. Ρε, έπρεπε να ξεκινήσουμε από τη μέρα 3 τη φωτιά. Θα ήταν πολύ πιο εύκολο. Όχι ότι εγώ δεν είμαι. Bunnyfoot. Έλα μπρο, μην μου κάνεις τέτοια τώρα.
Οκ, ευχαριστώ. Φέρ' το στη φωτιά. Εγώ βρήκα μπάνιφο. Εννοείται πως θα πάρω bootshack. Γιατί θα μου βγει Παναγία χωρίς το bootshack. Και έχω ήδη good axe. Ρε, είμαι στακαρισμένος. Θα έχω revolver, good sack και good axe. Στακαρισμένος, ακόμα δεν ξεκίνησε το παιχνίδι. Τώρα θέλει wolf pelt. Μόλις τώρα έχω βρει πολύ κρέας εδώ. Τρως καρότα. Εγώ φέρνω κρέας. Φέρνω κρέας, έλα. Φέρε και το revolver. Έφερα κρέας. Ωραίος. Σφαίρες. Οκ. Θα βρω σφαίρες, δε. Έχω 6. Skip. Πάω έξω, εγώ βαριέμαι. Τι βρήκες? Ρε, βάλτε όλα στη φωτιά να την... Εγώ πάω να κόψω κανένα. Ωραία, βάλτε όλα στη φωτιά, εγώ πάω να κόψω λόγους. Κοίτα μήπως έρθει το τέρας. Και έρθει πίσω από την πλάτη μου. Φέρνω και σάπλι. Τέρας, που είσαι? Έχω 2 morsel cooked εδώ. Όπα, κατάλαβα, έβαλα και ένα σάπλινγκ στη φωτιά. Καλά, τώρα ποιος νοιάζεται. Το σάπλινγκ που να το βάλω? Κράτα το να το βάλεις εσύ. 78 είναι η φωτιά μας. Πάω έξω, ρε, δεν με νοιάζει. Κάτσε να ανοίξω φακό. Γιατί δεν βλέπω την τύφλα μου εδώ έξω. Έχει μπαγκάρει το σύμπαν. Και για λίγο φαίνονταν ότι έλαμπο φακός ενώ τον είχα βγάλει. Ρε, ξέρεις τι θα τον ωραίο? Στο game να μπορούσε... έχω flashlight, πού είσαι? Α, τώρα ήρθε μέρα. Κάτσε να βάλω τα πάντα στη φωτιά. Όταν λέω τα πάντα το εννοώ. 90. Κόβω αυτά τα 4. Να τα κόψω τα δέντρα. Άστο. Πρέπει να πάρουμε όσα περισσότερα multiplier μπορούμε. Είσαι στο παιδί, πότε προλάβες, ρε? Εγώ βρήκα 4. Λοιπόν, αφήνω όλα τα saplings στην άκρη να τα βάζεις εσύ, ρε. «96 πήγε η φωτιά. Τι έπαθες? Γιατί? Τα 4 ξύλα στη φωτιά και έκανα upgrade τη φωτιά. Κάτσε, ρε, πού είσαι? Πού είσαι? Έρχομαι στο παιδί. Έρχομαι στο παιδί γρήγορα. Πού είναι ο λύκος? Το βλέπω. Κοιτάτε. Μπρο, είμαι νουμπάς. Έλα εδώ, λυκάκι. Ρε, δεν μ' αφήνω. Ρε, είμαι νουμπάς, δεν μπορώ να το φάω. Έλα, μπρο. Λύκο, κυνήγα μένα, ρε. Ξύπνα. Δεν βρήκα. Πάμε. Το wolf pelt. Κάτσε να βάλω το κλειδί. Οκ. Θα πάρω και το wolf pelt για την ώρα. Σκά μου τα... Έτσι και τι έχουμε σφαίρες για revolver. Ή revolver. Θα φέρω πολύ φαΐ. Spear. Ωραίος. Έχει chester στο παιδί. Γιατί μερικές φορές δεν έχει.
Άσε όλα τα παιδιά έχει chest. Περίμενε, παίρνω λίγο φαγητό και πάω σπίτι. Εγώ έχω έχω σχεδόν full φαΐ. Κάτσε να δω τι θα πάρω. Fuel canister. Πήρα fuel canister. Μας έσωσε. Πηγαίνω πίσω. Έρχομαι. Δεν κάνω και κάτι. Έχω και σπία τώρα. Καλά, άμα πάρω κι εγώ ένα σπίρα είμαστε GG. Thanks. Το κάνω. Όπ. Εγώ έφτασα πάντως. Θα σε κυνηγάει το τέλος, το ξέρεις. Δεν πειράζει γιατί έχω το flashlight μου. Ωραία, σαν το παιδί. Ωραία, ίσως το παιδί έχουμε επί ένα multiplier. Έχω και ένα fuel canister. Περίμενε. Ωραία. Κοίτα εδώ φάει. Θα φάω λίγο. Το υπόλοιπο όλο είναι για σένα. Κάτσε να βάλω το... Θα πάρω 2 φαγητά στο τέτοιο. Στο ποιο? Για το όταν πεινάσω. Εγώ φέρνω flashlight. Πάμε. Κάτσε, δεν θα αλλάξω. Όχι, περίμενε. Να φτιάξουμε ένα σαν dual ή ένα κόμπας για να ξενοφούν τα παιδιά. Κόμπας. Για να πάμε κατευθείαν για τα παιδιά για το multiplayer. Κάτσε να δω που είναι το άλλο. Φτιάξε το κόμπας πρώτα. Οκ. Πάμε να δώσουμε το παιδί. Ωραία. Κάτσε να δω κι εγώ που είναι. Ωραία, ξέρω. Όπα, ρε, έκανα drop το flashlight μου. Εγώ βλέπω που είναι, από εδώ είναι. Πάμε. Έχεις και εσύ flashlight τώρα. Ρε, το flashlight είναι OP, πιστέψε με. Εμένα το flashlight είναι άσπρο. Gold, είδα gold. Το πήρε. Λύκος. Έχεις πια. Τέλεια, πάμε. Stronghold. Stronghold δεν είναι αυτό. Λύκος, βοήθεια. Λύκος, έτσι. Λοιπόν, είχε ένα chest εδώ. Τι έχει εδώ. Cool. Ανοίγω κι εγώ. Ρε, το Stronghold. Να πάμε. Ή δεν είμαστε ακόμα καλά. Δεν είμαστε ακόμα καλά. Bandage. Έτυχα bandage. Καλό. Τα λούταρες όλα για... Πού το? Ωραίος. Πρέπει να πάρουμε Iron Body για να πάμε στο Stronghold. Δεν είμαστε καλά. Βρήκα τυπάδες εδώ. Και βρήκα και ένα κου. Με κυνηγάει ένας Alpha Wolf. Περίμενε, πάω πιο κοντά στη φωτιά. Βρήκα ένα Bolt. Δεν έχω σφαίρες, ούτε εγώ 6 έχω. Το Alpha Wolf πέρασε από δίπλα μου. Κάτσε, δεν μπορώ να το φτάσω, είναι πολύ γρήγορο. Σε έχει 2 hit. Ρε, λαγκάρω πολύ άσχημα. Να πάμε για το παιδί, τώρα θα κυνηγάμε το. Και να σε ένα hit έχω bandage, δεν μας κάνει κάτι. Έλα μπρο, είμαι νομπάς. Κυνηγάει εμένα τώρα. Πάμε φωτιά να χυλάρεις. Μπες. Κοίτα τι έχω. Έχω bandage. Θα φάω λίγο. Ωραίος, είμαι full. Δεν έχεις καλό ίντερνετ. Μπρο, ακούς? Έλα ρε. Κλείσε το wifi για ένα δεύτερο. Έφτιαξα το crafting bench 3, καλά έκανα ή όχι? Μπράβο, κάτσε να φάω λίγο.
Να φτιάξω ένα torch. Όχι, με αυτό μπορούμε να έχουμε τώρα το φάρο μας, αλλά μην το φτιάξεις τώρα. Το φτιάξα ήδη. Όχι, ρε. Ωραία, φτιάξα ένα σαν dual. Εγώ φτιάξα το torch. No, πίμπρο. Έχω τίποτα στο σάκο μου. Α, είχα μια βίδα. Βίδα, έλα εδώ. Ωραία, τα δέντρα αφήσε τα έτσι. Ποια? Τα δέντρα αφήσε τα έτσι. Όντως. Βάζω τη βίδα στο κράσαρ. Οι μυστήρους. Έρχονται οι τυπάδες. Μέχρι εδώ. Έρχονται οι τύποι. Ωραία. Είσαι έτοιμος? Έχω το good axe μου και... Good axe και Άγιος ο Θεός είμαι εγώ τώρα. Να το DRR έρχονται. Μη φοβάσαι, το φάω εγώ αυτόν. Μπρέλα. Ένας. Βρήκα revolver μου για σένα. Τώρα είμαι πολύ άσχημα. Πού είναι η revolver? Το gem. Το gem το χρειαζόμαστε πολύ άσχημα. Βάλε και αυτό στη φωτιά. Δεν τους χρειαζόμαστε. Εγώ έβαλα ήδη έναν. Εύκολο fuel. Δωρεάν fuel. Πρώτο torch είναι ο οποίος, πίστεψέ με. Να τα πάρω εγώ, τα κόνεις εσύ. Τώρα τα πήρα. Είσαι έξω. Καλά, τώρα τα... Όχι, ρε. Ωραία, πάμε στο παιδί. Πάμε στο παιδί. Είναι 22. 22 όντως πάμε. Έχεις εσύ flashlight. Πάμε. Είμαστε μέρα 5 και τρεχαρντάρουμε από τη μέρα 5, μπρο. Πάμε, δεν έχει τίποτα, μην αγχώνεσαι. Πάμε. Μωρέ. Μπρο, το flashlight είναι το πιο ουπί πράγμα. Το κάνω εγώ. Άστο, πήγαινε εσύ. Μωρέ. Φεύγω. Έλα και εσύ. Έφυγε. Κολλάω. Να. Τι ήταν αυτό? Δεν ξέρω, πάντως πάμε στο παιδί. Βρήκα γκόνιστακ. Το flashlight μου δεν είναι καλά. Μπρο, ακόμα δεν ξέρω. Μην το ανοίξεις. Είναι πολύ δύσκολο το stronghold. Πάμε. Ναι, fuel canister. Αλλά να σκοτώσουμε το λίγο. Είναι και alpha wolf. Μπλιμπόμ. Το πάρεις. Alpha wolf. Θα το πάρεις εσύ εγώ. Καλά, πάρ' το εσύ τώρα. Έπεσε σε τραπ. Γιατί ο Λύκος δεν μπορεί να πέσει σε τραπ? Βοήθεια. Το μίσαρα. Είσαι ένα hit. Και ο Λύκος είναι 6 hit. Γιατί δεν πατάω sprint τόση ώρα, μπρο? Με κυνηγά εμένα τώρα. Είμαι ένα hit. Έχω και bandage πάνω μου. Μπρο, μου σώσες τι. Κι άλλο wolf. Δεν μπορούμε να... Έφαγε να πάρει και εσύ ένα. Ρε, θα βγάλω για λίγο το sprint. Το δεύτερο παιδί νομίζω... Το τέταρτο παιδί να έχει 5 αρκούδες. Ναι, και το τρίτο 2. Ωχ, τις τόσο πανάνε. Το πήρε στο fuel canister. Βρήκα ένα αεροπλάνο. Στα Αλφαγούς. Από εκεί. Πάμε σιγανά. Πού πας? Εγώ έκανα λίγο heal. Healing. Ένα κόλπο. Και έλα σε μένα εδώ πάνω. Έχει ένα Αλφαγούς. Είδε το Αλφαγούλ. Έφυγα. Είμαι 2 hit από το Αλφαγούλ. Έρχεται βήτα. We are cooked. So bad. Ανοίγω map να δω προς τα που είναι φωτιά. Από εδώ είναι. Ο παστούκαρας σε ένα δέντρο, ρε. Είμαι στη μούρη μου το δέντρο. Όχι, πέθανα. Περίμενα να περάσει η μέρα. Νύχτα.
Πάω στη φωτιά, μην έχω να σας κάνω revive. Ανοίγω flashlight. Χρειάζεσαι μόνο σφαίρες. Έλα, μπορώ να το φτάσω. Κάτσε εκεί για τώρα και θα έρθω, μην αγχώνεσαι. Είμαι στην άκρη. Να κάνω και λίγο heal, να φάω. Έλα μπρο, έχεις το Alpha Wolf Belt πάνω σου. Ή το έχω εγώ. Και εγώ δεν είχα τίποτα. Πρέπει να άφησα αναγκαστικά με το revolver. Ε, Περίπου 50 σφαίρες. Εγώ είμαι full ζωή. Περιμένω να περάσει η νύχτα. Και εγώ full ζωή. Λες σήμερα να τερματίσουμε το game ή όχι, δεν μπορούμε. Εγώ το record παίρνει μια ώρα. Το record πήρε 57 λεπτά και 21 δεύτερα. Τότε θα χρειαστούμε να κάνουμε μια 2 ώρες εμείς. Κολλά πολύ άσχημα. Η φωτιά μας είναι στη 32%. Καλά είναι βασικά. Ρε, έχεις δει πότε τερματισμένη φωτιά? Ναι, το έχω κάνει, έχω πάρει το achievement. Έφυγα. Έλα σε μένα, έλα σε μένα. Day 8. Ένα γουλ από πάνω μου και για να έρθεις πρέπει να μάθεις άλλα 5 γουλ. Αλφα γουλ. Να σκοτώσω 5 Alpha Wolf. Πού είσαι μπρο? Ναι. Στην άκρη του μάπου. Έλα μπρο. Τώρα σιγά με σκοτώσω τα Alpha Wolf. Απλά θα έρθω σιγά να σιγά. Όχι, εντάξει, τα Curlcut. Είναι κάτι Curlcut και ένα Alpha Wolf. Σε μένα. Έλα μπρο, πού μπήκες? Γρήγορα, γρήγορα. Δεν με νοιάζει τώρα. Πώς σε κάνω revive? Πέθανα. Και εγώ έφεσα. Οκ. Άλλο ένα run και θα κλείσω το βίντεο. Σήμερα να μην πάμε για τίποτα, μόνο να περιμένουμε τις μέρες. Να πάρουμε πολλά bed και... Αυτό. Πάμε. Μαζεύω μόνο... Εγώ θα μαζέψω λίγο ξύλο, δεν μας χρειάζεται πολύ το ξύλο. Το ξέρεις ότι ένας τύπας είχε κερδίσει το 99 φορές χωρίς να κόβει δέντρα καθόλου? Ναι, έχω λογικό. Το έχεις δει το βίντεο? Βασικά στην αρχή δεν γίνεται. Κάνας τώρα να κάνω. Πού να τα βάλω τα τέτοια, τα logs στη φωτιά? Να τερματίσουμε. Ό,τι θες κάνω. Βασικά, κάτσε να βρω το... Να το cool, το βρήκα. Πάω να τα βάλω όλα στη φωτιά τώρα. Βασικά ένα coal και ένα wood θέλει. Μεγάλωσα τη φωτιά. Βάζω και εγώ τα πράγματα στη φωτιά. Περίμενε ρε μπρο, περίμενε. Τώρα βάλτε. Να την πάμε level... Ω, βρήκαμε ένα camp. Βρήκα ένα coal ακόμη. Εγώ βρήκα πολύ iron. Βρήκα και ένα chest. Πρέπει να... Ω, βρήκα bandage. Μπρο, ακόμα δεν ξεκινήσει το game, έχουμε bandage. Έχει και μια βίδα εδώ πίσω νομίζω. Εγώ έφερα πολύ iron και ένα bandage. Κοίτα τι έχω. Τώρα λέω να πάμε για τα παιδιά κατευθείαν. Θέλουμε τα multiplier. Κάτσε να φτιάξω ένα map. Δεν έχουμε. Πάρ' το μαζί σου. Θα βάλω εγώ το παιδί στο σάκο. Ξεκινάμε. Όλα ευθεία.
Με κυνηγάνε εκεί γιατί κολλάω. Μην αγχώνεσαι. Λοιπόν, πολλά. Μπρο, είναι πρώτη μέρα. Είναι πρώτη μέρα, μην αγχώνεσαι. Να πάω να τους σκοτώσω. Όχι ρε, μπορεί να βρω σπέρ. Ωραία, σκότωσα ένα ακόμα wolf. Ανοίγω flashlight για να βλέπεις. Ξεκίνα. Λοιπόν, μπολ. Ωραία, ανοίγω πάλι flashlight να βλέπεις. Πάρε το φάει εσύ. Βρήκες Bunnyfoot. Ωραία, ξεκινάω. Είμαι ένα hit. Είμαι ένα hit. Θα κάνω το bandage. Έλα εδώ, wolf. Είμαι 2 hit. Πάρε το το κλειδί. Πάμε. Το chest. Πάρε το παιδί. Πάρε το chest. Έχει τίποτα μέσα. Άμα τύχω revolver είμαι stuck. Good axe. Και εσύ good axe. Τώρα χρειαζόμαστε 2 Bunnyfoot. Να πάω. Θα τα πάρω όλα τα φαγιά. Πήρα και αυτό. Πάμε. Όπα ρε, τι με βάρεσε. Cool. Τώρα δεν με νοιάζει. Βρήκα ένα chest. Έχει Μπρο, έχει σπίτι. Πάω. Στο σπίτι. Το έχεις ανοίξει. Σήμερα έρθει ο Pelt Trader. Αυτός ο τυπάς. Πάμε. Δεν μπορώ. Είναι full το backpack μου. Πού είναι το... Α, εδώ είναι. Μαρή, γιατί κάνει τόση ώρα να ανοίξει το chest. Good sack. Είμαι στα... Ποια? Τι λύκος. Wolfpelt. Βασικά ξέρεις τι χρειαζόμαστε τώρα. Πάνε σκότωσα κανένα λαγό. Να βρεις κανένα. Δεν έχει λύκους απ' έξω, πάμε. Το παιδί το σώσαμε. Ρε, πάμε να αφήσουμε το παιδί πίσω. Στο campfire. Θα φάω και ένα λαγό. Μπας και πετύχω Bunnyfoot. Μπας και που η απάντηση θα είναι όχι. Πού είναι όλα? Μπρο, οι λαγοί μου ξεφεύγουν πολύ εύκολα. Ούτε εγώ Bunnyfoot. Άμα τύχω Bunnyfoot... Ρε, γιατί είναι τόσο δύσκολο? Πόσα χ τους έχεις? Εγώ 3. Εγώ είμαι 2 hit από ένα λύκο. Είμαι ένα hit από το λύκο. Please φάτον, γιατί θα πεθάνω. Είχα βρει κάπου ένα λαγό. Είχα βρει κάπου ένα λαγό που είναι ένα hit. Chest. Τι πήρες? Seeds πέτυχα. Πεινάω λίγο, αλλά τώρα δεν με νοιάζει.
Εγώ χρειάζομαι γρήγορα bunny food. Bunny food. Οκ. Ρε εγώ... Ποιος? Δεν με νοιάζει ρε. Έχω και Goodchuck και Goodax. Πού είναι η φωτιά μας? Πού είναι η φωτιά? Να αλλά πεινάω πάρα πολύ ρε. Ωρε φαΐ. Πού είχα μέσα. Εγώ είμαι full. Δεν χρειάζομαι φαΐ αυτή τη στιγμή. Κάνουμε record μισή ώρα, το έχεις καταλάβει? Μπρο, είμαστε ακόμα day 2. Αφού πριν ήμασταν day 7. Πάω να κόψω ξύλα τώρα, δεν με νοιάζει. Μπρο, έβγαλα το δέντρο ένα hit. Πώς? Δεν ξέρω, bug. Αν δεν μπορώ να το πάρω. Πάρτα. Θα φάω και ένα καρότο να είμαι full. Κοίτα μήπως έρθει ο τέρας. Αν ναι, στη δεύτερη και πρώτη μέρα δεν έρχεται, σωστά. Τι λες μπρο? Όχι, στη δεύτερη μέρα έρχεται. Καλά, πάω να τα βάλω όλα στη φωτιά τώρα. Πού είναι? Πάμε, έλα ρε. Ακόμα να την τερματίσω. Έλα, βάλε και εσύ τίποτε σου. Ένα άλλο. Καλά, πάω να κόψω κι άλλο ξύλο. Ωραία. Μπορώ να κάνω το κάτω. Νομίζω βρήκα chest ή όχι. Ναι, αυτό το έχω ανοίξει. Revolver ammo. Το πήρα. Ένα coal. Κάνω το craft bench και κάνω ένα sandwich και ένα compass. Αλληλούια. Ρε, δεν έχουμε κάνει ακόμα map. Τι κάνουμε με το γράμμα μας? Δεν ξέρω γιατί δεν έχουμε κάνει ακόμα. Πρέπει να κάνουμε πολύ άσχημα map. Ποιο κάνεις Τερμάτισα τη φωτιά έτσι κι αλλιώς. Μην το βάλεις ακόμα, περίμενε. Όχι, και να το βάλω θα το μετρήσει. Α, οκ. Πάω να κόψω ένα δέντρο για να φτιάξουμε map. Πάμε για το παιδί μπρο. Πάνε εσύ, εγώ πρέπει να κόψω δέντρο. Για να πάρουμε το double δέντρο. Θα κόψω. Σε απλό δέντρο. Double. Ωραία, πάω να βρω chests. Πάνε βρες και άμα βρεις είμαστε καλά. Η φωτιά πόσο είναι? 41, καλά είναι. Βρήκα κάτι που θέλω βοήθεια βρήκα. Τι βρήκες? Κάτι που έχει ένα λίγο καλό chest. Τι chest είναι, Ruby? Όχι, είναι πάνω από το απλό. Μεγάλο chest. Μεγάλο. Βρήκα εγώ για σένα. Map. Πέρασα με νέο στην Ελλάδα. Πήρα και 2 logs. Βρήκες wolf pet. Ναι. Απ' την άλλη πλευρά, κοίτα από το map. Πάω. Εδώ. Ωραίος. Να τα... Μπρο, είμαστε στακαρισμένοι, το wolf pet πειράζει να το πάρω εγώ. Το επόμενο. Απλά άστα εδώ πέρα και σένα. Θέλω να πάρω strong flashlight ή κάνα giant sack. Όχι, το giant sack θέλει alpha wolf. Άκυρο. Εκεί πήγαινα. Πεινά. Σ' ακολουθώ. Α. Μπρο, πού να πάω? Από εδώ. Όχι, προκουλούφαμε εκεί πέρα. Πού είσαι? Προκουλούφαμε. Πίσω, αυτή πίσω. Λαγόρι μου. Να πας πέρα εδώ. Ωραία. Από πού ήρθε αυτός ο τυπάς? Εκεί. Εδώ έχει το chest. Ρε, Έρχεται κλειστά. Γρήγορα πρέπει. Έλα, είναι ένας. Δεν έχουμε bandage, κανόνισε. Τον έφαγα, μην αγχώνεσαι. Σου έσωσε τη ζωή για πρώτη φορά. Ήρθε το τέτοιο. Δεν με νοιάζει τώρα. The Goodchuck.
Δεν το θέλω. Θα σου έρθει ο Λύκος. Ποιος θα μου έρθει? Ο Λύκος. Ποιος Λύκος, αγόρι μου? Το Deer δεν λες? Το τι είναι. Κάτσε να φάω. Δεν μου κάνει κάτι το Deer, μωρέ. Κατευθείαν. Πολύ φαΐ. Έφερα φαΐ. Και γιατί έχει μια βίδα μες στη φωτιά, μπρο? Γιατί είχε μια βίδα μες στη φωτιά? Φάγα 2 μορσέλ και είμαι οκ. Ο flashlight μου είναι full. Ναι, πάμε. Από πού είναι, ρε? Πάμε. Μπρο, έχει αλφα wolves. Πού είσαι, ρε? Το ποιο? Μπρο, λαγκερό άπειρο. Πάμε. Πάλι δεν έχεις ίντερνετ, αγόρι. Εγώ είχα. Σε σένα όμως. Chest. Chest και... Τι βρήκες, αγόρι μου? Α, leather body, επιτέλους. Και revolver ammo. Έτσι και βρω. Απόψε. Ρε, το βράδυ μας κάνουν attack. Λουτάρω. Τώρα έρχομαι. Δεν μ' ακολουθά κανείς. Κι άλλο revolver. Οκ, έρχομαι. Βρήκες αλφα wolf. Έχουμε πρόβλημα. Μπρο, λογικό. Πάω να κόψω ξύλο να φτιάξουμε κανένα... βασικά πάω να φτιάξω ένα bed για το multiplier. Όχι ρε, θέλουμε ένα ακόμα... Ναι, σώθηκα. Ρε, άμα πάρω σφαίρες πριν πάρω revolver θα μου τις μετρήσει. Τώρα κολλάω. Εγώ είμαι στο campfire.